Έλα, εντάξει, τραβάει. Τραβάει. Είναι πιο πίσω να φαίνεται και το καλάθι. Πόσες φορές έχει μπει. Δώσε εδώ ρε σε μένα που ξέρω. Δεν σε πάσα. Πάρε. Πριν είχες βάλει τόσα πολλά, είχες βάλει του κόσμου τα καλάθια. Τώρα έχετε τρακ, γιατί σας παίρνει η μεγάλη κάμερα. Να φαίνονται την μπάλα στο ταμπλό, να φαίνεται. Βέβαια φαίνεται. Πάρε την μπασκέτα και το lay-up που θα κάνω. Μάλιστα. Μπράβο! Έλα και εσύ Νίκο μου κοντά. Οι NBA players. Άντε, εγώ περιμένω με την μπασκέτα. Μπράβο! Μπήκε ρε! Εγώ γιατί τι είδε να μπήκε. Κάτι έτσι ρε. Λοιπόν εδώ τώρα από τη θέση. Έλα. Κεντρώνεται. Και εννοείται δεν μπαίνει. Εννοείται δεν φτάνει η μπάλα. Ο Νίκος μου... Ο Νίκος γιατί μονίμως πάει και τη φέρνει. Είναι ο κακός. Εννοείται είμαστε 20 λεπτά και δεν έχουμε βάσει. Πώς κλείνει. Σταματήσει αυτή η κοροϊδία. Θα το να κάνεις μια δήλωση για τα παιδιά που μας βλέπουνε. Παίρνουν παράδειγμα. Το μπάσκετ είναι ένα πάρα πολύ ωραίο άθλημα. Είναι κάνει καλό στην καρδιά και ενθαρρύνεις τα μικρά παιδιά, τα μικρά παιδιά να συνεχίσουν και να... τα 3 μέτρα θα ενθαρρύνω την νεολαία να μπει στα γήπεδα. Και τώρα βλέπουμε το στιγμιότυπο σαν το Γιαννάκη που πάει και κάνει το καλά. Να περιμένουμε. Παιδιά μπήκε εδώ, είμαστε εδώ κάνα 20 λεπτό. Μπήκε το πρώτο καλάθι.